Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Για ακόμη μια χρονιά σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας για να γιορτάσουμε την ανάληψη του Κυρίου μας. Πάντα η χαρά μας είναι πολύ μεγάλη για την αγάπη και τη στήριξη που απλόχερα μας δίνετε. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ απόψε. Ευχαριστούμε επίσης όλους τους επίσημους που μας έκαναν την τιμή να παρευρίσκονται εδώ απόψε. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τα μικρά χορευτικά του συλλόγου μας. Η χοροδιδάσκαλος μας, η κυρία Σοφία Μανουσαρίδου και οι μικροί χορευτές μας θα μας παρουσιάσουν χορός του πόντου. Ξεκινάμε, ο Μάλκας Ούτσεϊ. Ο επόμενος χορός, Διπάτ.
διπλών τικτόγιας. Επόμενος χορός, Πατούλα. Επόμενος χορός, Σαρίκους Τραπεζούντας, Έτερε.
Επόμενος χορός, Τάμζαραν. Επόμενος χορός, Εμπροπής. Ωραία.